Σήμερα στην Ελλάδα η πραγματική κυβέρνηση είναι η Τρόικα, η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Για να δώσουν τα δάνειά τους έχουν απαιτήσει να υπογραφούν μνημόνια σκληρής οικονομικής λιτότητας, μνημόνια περικοπής δικαιωμάτων. Αυτές τις πολιτικές εφαρμόζει η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας και τα αποτελέσματα: η ύφεση έχει φτάσει στο 7%, η ανεργία έχει ξεπεράσει το 20%, χιλιάδες άνεργοι, χιλιάδες άστεγοι, ένας λαός δυστυχισμένος και προσβεβλημένος. Η Τρόικα σήμερα θα ισχυριστεί για άλλη μια φορά ότι με αυτόν τον τρόπο σώζει την Ελλάδα από τη χρεοκοπία, όπως σώζει από τη χρεοκοπία την Πορτογαλία και την Ιρλανδία, διότι και εκεί εφαρμόζει τα ίδια προγράμματα. Η GUE-NGL πιστεύει πως οι λαοί των ευρωπαϊκών χωρών με τους αγώνες τους μπορούν να ανατρέψουν τις πολιτικές της Τρόικα, τις νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα, μπροστά στις επικείμενες εκλογές, καλεί τον ελληνικό λαό να αρνηθεί την Τρόικα, να αρνηθεί τα μνημόνια, να αρνηθεί τις πολιτικές της. Καλεί τον ελληνικό λαό να αποδοκιμάσει τις πολιτικές δυνάμεις που υπακούουν στην Τρόικα, καλεί τον ελληνικό λαό να ενισχύσει τις δυνάμεις της αριστεράς και να διαμορφώσει τις προϋποθέσεις και τις δυνατότητες για μια άλλη πορεία ανάπτυξης και δημοκρατίας στην Ελλάδα και στην Ευρώπη.